Στο σημερινό βίντεο θα δείτε ένα μεγάλο pack opening στο account μου, από το οποίο έχουν βγει μερικά πολύ καλά pulls. Όπα! Αυτό! Μη μου πεις! Μη μου πεις! Και επίσης θα σας δείξω και τι ομάδα έχω καταφέρει να χτίσω σε αυτές τις λίγες μέρες που έχει βγει το FC24. Αλλά πριν σας δείξω όλα αυτά, έχουμε και Rivals Rewards, τα οποία βγήκανε σήμερα, για μένα είναι Πέμπτη, και είναι τα πρώτα Rivals Rewards για το FC24. Έχουμε κλασικά τις τρεις επιλογές εδώ πέρα. Η πρώτη είναι αυτά εδώ πέρα, τα packs tradable. Νομίζω για τα πρώτα rewards είναι μια χαρά, Division 5. Και μόνο για σας, για το content, θα πάρω τα untradable packs για να έχουμε 6 και όχι 3. Και μόλις πήγα και level 9 στο season progress, οπότε θα έχουμε και ένα extra pack. Έχουμε και ένα 81x2, άρα έχουμε 7 packs για το pack opening. Όχι και άσχημα. Εδώ είμαστε. Γενικότερα, ό,τι θα δείτε στο σημερινό βίντεο είναι από τα live streams που κάνω. Οπότε για εσάς που δεν μπορείτε να είστε σε κάθε live stream, προφανώς βγάζω και τέτοια βίντεο για να σας δείχνω και την πορεία της ομάδας μου, γιατί δεν θέλω να χανόμαστε σε αυτό το κομμάτι. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα 15k packs, τα jumbo premium gold packs, που είναι τα χειρότερα που θα δούμε σήμερα. Ξεκινάμε με Ιταλία. Ιταλία, CF, Νάπολη, λογικά είναι ο Ρασπαντόρι, τον οποίο πραγματικά έχω βγάλει 1 εκατομμύριο φορές. Τίποτα άλλο ιδιαίτερο μέσα στο pack. Πάμε στο επόμενο 15k, για να δούμε, αυτό θα είναι καλύτερο από το προηγούμενο. Έχουμε Γερμανία, Καμ, Ντόρτμουντ. Ποιος να είναι αυτός, ο Ρόις δεν είναι? Λογικά ο Ρόις θα είναι. Ναι, είναι ο Ρόις, αλλά δεν ξέρω τι rating έχει ο Ρόις πλέον. 83 rating έχει πάει ο Ρόις. Πώς έχει γίνει έτσι ο Ρόις στο FIFA, ρε φίλε. Πάμε στο 81x2, το οποίο το πήραμε από τα objectives έτσι απλά για να φεύγει από τη μέση. Είναι Ελβετός, goalkeeper, Σόμερ είναι. Είναι ο Ζόμερ και είναι πάρα... Όχι, δεν είναι ο Ζόμερ, είναι ο Χιτς. Ο Κόμπελ είναι! 87ης! Δεν ξέρω γιατί κόλλησα έτσι. Μία λέω Ζόμερ, μία λέω Χιτς. Τελικά είναι ο Κόμπελ και είναι walkout. Είναι πάρα πολύ καλό. Και έριξεν από πίσω. Αυτά μου αρέσουν, ρε φίλε. Να βγάζουμε έτσι walkouts, να τους έχω να τους βάζω και σε SBC. Δεν περίμενα ότι ο Κόμπελ θα έχει πάει 87 rating. Εγώ νόμιζα θα είναι κανένας 83ης. Ο χορηγός του σημερινού βίντεο είναι το eneba.com. Το eneba είναι το καλύτερο μέρος για να αγοράσεις παιχνίδια και δωροκάρτες. Καθώς διαθέτουν τεράστια ποικιλία σε παιχνίδια σε όποια κονσόλα γουστάρεις εσύ και στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Επίσης στο eneba μπορείς να βρεις το ολοκένουργιο FC24 σε πάρα πολύ καλή τιμή, όπως και δωροκάρτες για το PlayStation. Τσέκαρε την eneba από τα links στην περιγραφή. Και τώρα έχουμε 2 Jumbo Premium Gold Player Packs και 2 Rare Gold Packs. Θα ξεκινήσω με τα Rare Gold Packs που έχουν και consumables μέσα και όχι μόνο παίχτες. Πάμε στο πρώτο Rare Gold Pack. Έχουμε Ισπανία, goalkeeper και Ατλέτικο Μαδρίτης. Είναι γυναίκα, είναι η Λόλα Γκαλάρντο. Γκαλιάρντο. Ναι, αυτό είναι πολύ κακό pack, δυστυχώς. Πάμε και στο δεύτερο Rare Gold Pack και μετά πάμε στα πολύ καλά packs από τα rewards. Ιταλία, left back. Juventus, πάλι γυναίκα, Boatin, 84 βέβαια. Εντάξει, είναι καλή για φόντερ, ρε φίλε, γιατί pace δεν έχει, οπότε στην ομάδα μου εννοείται δεν θα μπει. Και τώρα μας μένουν τα 2 Jumbo Premium Gold Player Packs, αλλά πριν τα ανοίξω, σιγουρεύσου ότι έχεις κάνει subscribe στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει ήδη, γιατί μάγκες πρέπει να φτάσουμε τους 60.000 subscribers. Πάμε να τους φτάσουμε. Πάμε να ανοίξουμε το πρώτο, έλα, τα πιστεύω αυτά τα packs μπορούν να έχουν κάτι καλό. Βραζιλία, CM, Newcastle. Είναι ο τέτοιος ρε, ο Μπρούνο Γκυμαράες, ναι. 84 είναι. Από πίσω έχει τίποτα. Ζόμποσλαϊ. Ναι, τίποτα το ιδιαίτερο δυστυχώς. Αλλά ο λόγος που πήρα τα untradeable είναι επειδή μετά θα έχουμε πάρα πολύ στακαρισμένο club και θα μπορούμε να κάνουμε πάρα πολύ εύκολα όλα τα SBC. Γιατί πραγματικά παίρνουμε πάρα πολλούς παίχτες τώρα. Και πάμε και στο τελευταίο pack. Ισπανία, CM, Real Sociedad. Ναι, αυτό είναι τραγικό. Ο Μερίνο νομίζω είναι. Ναι, ο Μικέλ Μερίνο. Τουλάχιστον είναι 84, γιατί νομίζω πέρσι ήταν 83. Βγάλαμε λίγο φοντεράκι γενικά. Αυτά ήταν τα Rivals Rewards. Εντάξει, δεν έχω παράπονο, μαζέψαμε φόντερ, το οποίο ήταν αυτό που ήθελα. Από εδώ και πέρα, ό,τι packs και gameplay δείτε είναι παρμένα από τα live streams μου. Αποφάσισα, για να μην χάνετε και εσείς καθόλου την πρόοδό μου στο FC24 φέτος, να κάνω βίντεο όπως το σημερινό που επιβιώνω 7 μέρες στο FC24. Αυτό να συνεχιστεί μέσα στη χρονιά για να μην χάνετε απολύτως τίποτα. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε χαλαρά από τα 78+. Αμερική, μάλλον είναι γυναίκα. Όπα, Bournemouth. Λέτε να μην είναι γυναίκα. Είναι ο τέτοιος, ο Adams. Όποτε μου βγάζει Αμερική, πάντα μου βγάζει γυναίκα. Ρε. Κάτι θα βγάλει, δεν γίνεται να μην βγει κάτι. Πίστεψε με, γίνεται. Με το backlog που έχω εγώ, γίνεται να μην βγει κάτι. Αυτό είναι Αγγλία, left back United. Αλλά είναι η Blundell. Εντάξει, την έχω ξαναβγάλει αυτή. Καλό backlog έχει σχετικά με άλλους. Δεν έχω παράπονο μέχρι τώρα. Δεν έχω παράπονο, εντάξει. Είναι το backlog που πάντα είχα, ρε φίλε. Δεν έβγαζα ποτέ σε κάθε. Όπα! Αυτό! Μη μου πεις! Μη μου πεις! Bellingham!
Όχι! Μόλις λέγαμε για το Πάκλακ! Τι! Αυτό είναι ό,τι πιο τερματισμένο. Τώρα πρέπει να αλλάξει όλη η ομάδα, ρε. Πόπο, τι έβγαλα τώρα και δεν το πήρα και χαμπάρι. Δηλαδή, εντάξει, τώρα οι πιθανότητες να βγάλω και Τσουαμένη. Γάλλος πάλι! Νάτος! Νάτος! Όχι! Τώρα το πίστεψα! Τώρα το πίστεψα, θα είχαμε το chemistry. Ήδη είμαι ευχαριστημένος και δεν έχουμε φτάσει καν στα καλά packs ακόμα. Υποτίθεται αυτά δεν είναι τίποτα, ρε φίλε. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς βγήκε ο Μπέλιγχαμ από αυτά. Γερμανία, center mid Freiburg. Ποιος να είναι τώρα αυτός? Α, πάλι γυναίκα, η Μίντζ. Τώρα είναι η ώρα για τα μεγαθύρια. Πάμε στο 50k και μετά έχουμε 200k. Vamos. Έχει έναν guarantee 83+. Δώσε κάτι καλό. Τι είναι αυτό, ρε φίλε? Κβαρατσχέλια! Κβαρατσχέλια! Είναι καλό σούπερ από Κβαρατσχέλια, γιατί στην ομάδα δεν μπορώ να τον βάλω τώρα αυτόν. 86 είναι walkout, ρε. Κβαραντόνα walkout, οκ. Okay. Άλλο ένα πολύ καλό pull μετά τον Μπέλιγχαμ. Α, κάνει 40.000, εντάξει, είναι πολύ καλή κάρτα. Τι 5-5. Πω, τώρα μόλις ο Κβαρατσχέλια έγινε όντως Κβαραντόνα στα μάτια μου, αλήθεια. Θέλω σε ένα από τα δύο να δούμε ένα walkout τουλάχιστον. Δεν με νοιάζει σε ποιο, αλλά walkout θέλω να δω. Αργεντινή, goalkeeper. Αχ, νόμιζα θα βγάλουμε Μέση. Νομίζω είναι Εμιλιάνο Μαρτίνες. Ναι, είναι Εμιλιάνο Μαρτίνες. Εντάξει, δεν είναι κακός. 85 είναι. Αχ, άμα έδινε εκεί πέρα ένα Ιντερ Μαϊάμι. Μπορεί και να τρελαινόμουν. Πάμε και στο δεύτερο 100k. Λέτε να δούμε εδώ πέρα κανένα walkout. Γερμανία, CM, cross. Δώσε cross. Ναι. Καλό, καλό. 3 walkouts είχαμε στο pack opening. 3 walkouts. Ο cross νομίζω είναι 88. 86. Ρούσο 84. Τώρα αυτή είναι καλή. Λογικά καλή είναι, αφεντικό. Βγάλαμε τον Σανέ και untradeable. Και τον έχω ήδη tradeable και θα τον πουλήσω. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Βρήκαμε άκρη με την ομάδα. Έχει γίνει ό,τι πιο τερματισμένο θα δείτε στη ζωή σας όλοι. Δείτε εδώ ομάδα. Μετά από τον Bellingham που έβγαλα, έχει γίνει απίστευτη, ρε. Αγόρασα Ρις Τζέιμς, αγόρασα Τσουαμένη και έβαλα και την Φέλλερ μέσα. Νομίζω πως η ομάδα είναι απίστευτη. Με τον Ζουμά επίσης έχει γίνει τώρα evolution. Σιγά σιγά θα γίνει και upgrade. Προπονητή άλλαξε. Ας τον προπονητή. Προπονητής δεν αλλάζει. Δεν έχει κάνει ακόμα κακό η ομάδα για να αλλάξουμε προπονητή. Δεν τον διώχνουμε. Σίλεσεν, τι έχει κάνει αυτός, ρε? Γιατί είναι όλοι πράσινοι. Τι ομάδα έχει κάνει ο τύπος? Ακπομ, ό,τι SBC έχει βγει το έχει κάνει αυτός, ρε. Μπράβο, Λαφόντ. Όταν σας το είπα, ρε φίλε, ότι είναι ρουφίχτρα, είναι η ρουφίχτρα, ρε φίλε. Τελικά εντάξει, σκέφτομαι να τα δώσω τα 90.000 για τον Ντοναρούμα. Εντάξει, ο Σόν δεν σταματάει. Δεν σταματάει. Βάλ το Ροζίτσκι! Γκολ! Τώρα ο Σίλεσεν δεν κουνήθηκε καν, ρε. Ο τύπος απλά έτρεχε. Πάσα στον εαυτό σου. Μπράβο, αγόρι μου. Επαγγελματίας είσαι, ξέρεις γιατί το έκανες. Και όλο αυτό οδήγησε σε γκολ. Επειδή έκανε τον Ντανζουμά, πάσα στον εαυτό του. Το έχω βαρέσει, να ξέρετε. Το έχω βαρέσει και δεν το ξέρετε. Χωχώ! Τι βάζει ο Σον, ρε φίλε. Αυτό το φινές που έχει ο Σον δεν υπάρχει, να ξέρετε. Μπράβο, Σον. Πάσα. Φέλερ! 4-1. Νομίζω πως από όταν έφαγε την κόκκινη, από εκεί και πέρα ήρθε κατηφόρα. Βάλε και ένα τσίψο εδώ αρχικά, για να μην επικεντρώνομαι στο game. Κάτσε να κάνω και μια παύση, ρε φίλε, για να βγάλω αυτό που μου λέτε. Γιατί δεν μπορώ. Άμα έχω παίκτη με πολλά playstyles, θα ζαλιστώ, αλήθεια. Ντανζουμά! 6-1. Νομίζω διάλεξα τον κατάλληλο παίκτη για να κάνω evolution. Γιατί δεν μ' άφησες να αλλάξω τα settings? Τα καλά νέα είναι ότι πήγαμε Division 6. Είχαμε και τον Fire και είμαστε στη Division 6 με φωτιά. Θα το πάμε τρένο για Division 5. Πακετά και Μπεντανκούρ στο κέντρο. Σίγουρα χάνε. Με τον ίδιο παίζω. Α, όχι, έχει τις ίδιες κάρτες σχεδόν. Νόμιζα την κάλυψα την μπάσα, δεν το πιστεύω. Ω, το πέναλτι! Τι μου έκανε ο άλλος, ρε. Κόκκινη! Όχι, αυτό ήταν... Αυτό ήταν ληστεία τώρα. Άμα βάλουμε και το πέναλτι... Πω, πω! Πέναλτι και έφαγε κόκκινη ο άλλος, ρε. Έλα, δεν ήταν κόκκινη. Εξ, το παραδέχομαι, ρε φίλε, να έχουμε και λίγο sportsmanship. Λίγο football respect που λέμε. Ευχαριστώ, ρε. Τον έστειλε σε άλλη διάσταση τον τερματοφύλακα. Τον έστειλε αλλού, ρε. Τον πήγε σε άλλο γήπεδο. Γιατί δεν μπορώ να κάνω ποτέ άμυνα αυτό το πράγμα, ρε φίλε. Μην κάνεις πανηγυρισμούς γιατί θα χάσεις. Άκουμε που σου λέω, κάτι ξέρω και στο λέω, ρε φίλε. Μην πανηγυρίζεις. Ο Ντανζουμά θα το πάει all the way. Ωραία, πάσα. Πάμε από εδώ, Φέλερ, πάσα, γκολ. Ναι! Αυτό είναι, ρε φίλε, ήρεμα και υπομονετικά. Τέλεια. Φύγε. Τι πάσα έβγαλε ο Ροζίτσκι. Είσαι τερματισμένος! Πάμε να κάνουμε την πάσα με το αρένα. Precision pass, βγήκε. Πάσα γκολ! Μπράβο, ρε Φέλερ. Μπράβο, ρε Σον!
Τι τερματισμένη ομάδα έχουμε κάνει, ρε. Μέχρι τι ώρα το στριμάκι, μέχρι να σταματήσω να παίζω Rivals. Γιατί τώρα λογικά Rivals θα παίζουμε. Όχι, ρε Σον. Σας το είπα εγώ. Να μην μου πανηγυρίζει έτσι, γιατί θα χάσει. Και χάνει 7-2. 7-2. 7-2. Και ο τύπος με έχει τελειώσει εδώ πέρα, ρε. Με έχει τελειώσει. Δείτε εδώ. Enjoy waiting. Όχι. Μου έχει γράψει κι άλλα. Watch. Imagine getting all luck you can possibly get. Incredible. Enjoy waiting the full game, babes. Haven't seen you score a world class goal yet. Division 6. Division 6 με ρε φίλε. Τώρα προσπαθώ να ανέβω κι εγώ. Γκραϊντάρω. Αδερφέ μου, τελείωσες. Τελείωσες τώρα με αυτό το screenshot. Με αυτό το screenshot τελείωσα. Θες το ρεκόρ μου στο EFC, πάρ' το. Είμαστε στο ίδιο level, λέει. Και κέρδισε 7-2. Ο Ντανζουμά νομίζω τον κάναμε full evolution. Έχει πάρει και το 5 weak foot, το οποίο θα είναι full τερματισμένο. Τα στατιστικά του έχουν γίνει απίστευτα. Υπενθυμίζω, αν κερδίσουμε αυτόν τον αντίπαλο τώρα, πάμε division 5. Γιατί έχει πετάξει Ρομπέρτο Κάρλος Λόουν. Όπου αυτό δεν ελπίζω να μην φάει κόκκινη εδώ. Εν τω μεταξύ νόμιζα ότι πήρα μπάλα. Κυριολεκτικά νόμιζα ότι πήρα μπάλα. Μην φας καμιά κόκκινη. Γιατί τον ήπιαμε. Έλα ρε! Δεν γίνεται να βγάζει τόσο εύκολα κόκκινη. Όχι και κόκκινη αυτό ρε φίλε. Φελέρσον! Δοκάρι και μέσα. Εν τω μεταξύ το είδα το ότι πήγε να το χάσει και αυτό έτσι. Ναι ρε Σον! Ναι ρε Σον! Θα μας κουβαλήσει ο Σον να ξέρετε. Είναι ο κουβαλητής μας. Σον φοβερή πάσα για τον Δίας. Πάσα! Κβαρατσχέλια, μπήκε σαν αλλαγή, σκοράρει και νομίζω θα έχουμε το Rage Quit. Και έχουμε το Rage Quit και αυτό σημαίνει ότι είμαστε πλέον στην Division 5. Εν τω μεταξύ το καλύτερο ξέρετε ποιο είναι, ότι πήγα Division 6 και δεν έχασα κανένα match. Από την Division 6 μέχρι την Division 5 το πήγα τρένο. Πολύ καλή ομάδα να ξέρετε. Αν σου άρεσε το βίντεο μην ξεχάσεις να κάνεις like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Τσάω.